Γεια σας. Ίσως ο πιο έξυπνος τρόπος να δημιουργήσουμε εισόδημα. Η πρώτη αληθινή εργασία από το σπίτι. Ίσως το καλύτερο σχέδιο εισοδήματος στον κόσμο. Click Intensity, παγκόσμια επενδυτικοδιαφημιστική εταιρεία. Γιατί να ασχοληθώ, γιατί να γίνω μέλος της Click Intensity? Με θέλει περίπου 5 λεπτά το 24ωρο για να βλέπω 10 διαφημίσεις επί 10 δευτερόλεπτα. Μπορώ να γίνω μέλος δωρεάν για να τη γνωρίσω για όσο χρόνο θέλω. Μπορώ να επενδύσω για πολύ γρήγορα κέρδη από $25 μέχρι και $100,000. Εγώ προσωπικά σας συστήνω τουλάχιστον $100. Είναι παγκόσμια επιχείρηση. Παγκόσμιο εισόδημα για εμάς. Δεν πουλάω προϊόντα. Δεν είναι απαραίτητο να συστήσω κόσμο. Αν επενδύσω $100, κερδίζω από την πρώτη ημέρα $2. Στον ένα μήνα $4 την ημέρα. Στους 2 μήνες $7 την ημέρα. Στους 6 μήνες $25 την ημέρα. Σε ένα χρόνο $100 την ημέρα. Μετά από 2 χρόνια και 4 μήνες μπορώ να αποσύρω περίπου $500 την ημέρα. Κάθε ημέρα. $500 την ημέρα. Μέσα σε 4 χρόνια θα έχω εισπράξει περίπου $200,000. 2-3 απλές κινήσεις. Ετοιμάζω ένα δωρεάν λογαριασμό. Επενδύω $100. Τρίτο βήμα, είμαι πραγματικά κυρίαρχος του εαυτού μου. Απολαμβάνω τα κέρδη της επένδυσής μου. Φαίνεται απίστευτο. Αν είναι αλήθεια, υπάρχει κανείς που δεν θα ήθελε να επενδύσει $100 για να πάρει μέσα σε 4 χρόνια περίπου $200,000? Η διαφήμιση από τότε που ξεκίνησε ήταν έντυπη διαφήμιση. Γρήγορα περάσαμε στις εφημερίδες, στο ραδιόφωνο και την τηλεόραση. Σήμερα στο ίντερνετ δισεκατομμύρια δολάρια και ευρώ είναι μόνο για online διαφήμιση. Στην αριστερή φωτογραφία με τις κόκκινες μπάρες βλέπετε την διαφήμιση, την online διαφήμιση. Στις πράσινες και μπλε μπάρες βλέπετε την έντυπη διαφήμιση μαζί με περιοδικά και εφημερίδες. Το 2011 η online διαφήμιση ήταν στα $32 δισεκατομμύρια και όπως σας είπα την βλέπουμε στις κόκκινες μπάρες. Το 2016 από $32 δισεκατομμύρια αυξήθηκε στα $62 δισεκατομμύρια. Πάμε στη δεξιά εικόνα. Το 2011 η διαφήμιση, η online διαφήμιση στους υπολογιστές και στα τηλέφωνα το 2011 ήταν 96% στους υπολογιστές και ένα μικρό ποσό μόνο στα smartphones, στα κινητά τηλέφωνα. Σήμερα λοιπόν, στο 2016-2017, το 52% είναι στα computers και το 48% έχει έλθει στα smartphones, στα κινητά τηλέφωνα. Έκρηξη λοιπόν στην online διαφήμιση. Έκρηξη λοιπόν στη διαφήμιση στο ίντερνετ. Η Click Intensity ξεκίνησε τον Απρίλιο του 2016 και δημιουργείται ένα απίστευτο δίκτυο μελών με 750 άτομα σήμερα περίπου στην Ελλάδα και 116.000 σε όλο τον κόσμο. Μπορεί να γίνεις το αφεντικό του εαυτού σου. Κάνε
όσα πολλά χρήματα θέλεις και ρύθμισε το πρόγραμμά σου προκειμένου να βγάλεις αυτά τα χρήματα. Η click intensity θέλει να γίνει μεταξύ των 5 πρώτων διαφημιστικών επιχειρήσεων στον κόσμο. Θέλεις να είσαι και εσύ από τους πρώτους. Μετά από εσένα θα ακολουθήσουν χιλιάδες άλλοι. Πάρε σήμερα την θέση σου. Η click intensity αξιοποιεί όλες τις δυνατότητες του ίντερνετ και των νέων τεχνολογιών για διαφήμιση. Σκέψου Facebook, σκέψου YouTube, σκέψου Twitter, σκέψου ότι το Facebook ξεκίνησε από μια μικρή ομάδα ανθρώπων και σήμερα απαριθμεί δισεκατομμύρια μέλη. Για πρώτη φορά, ακόμη και το δωρεάν μέλος θα μπορεί να κάνει δωρεάν διαφήμιση της δικιάς του επιχείρησης. Και αν δεν έχει, μπορεί να κάνει του φίλου του ή οποιουδήποτε άλλου, αποκομίζοντας έτσι επιπλέον κέρδος. Τις διαφημίσεις της click intensity τις βλέπουν υποχρεωτικά χιλιάδες μέλη, γιατί πληρώνονται για κάθε διαφήμιση που βλέπουν. Στους επόμενους μήνες η διαφήμιση θα έχει γεωγραφικό προσδιορισμό. Ο διαφημιζόμενος θα επιλέγει να τον δουν αποκλειστικά Έλληνες ή Άγγλοι, Γερμανοί ή Γάλλοι. Η κάθε εταιρεία με την click intensity θα μπορεί να διαφημιστεί στα πέρατα του κόσμου σε όποια χώρα θέλει. Τι είναι το Business Opportunity Clicks? Η διαφήμιση στους επόμενους μήνες ξεκινάει με το Business Opportunity Clicks. Μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις θα διαφημίζονται μέσω της click intensity με δυνατή ποιοτικά διείσδυση στο αγοραστικό κοινό. Το διαφημιστικό μήνυμα των επιχειρήσεων θα φτάνει στον προορισμό του και μέσω των emails. Δυνατότητα άμεσης διαφήμισης για το διαφημιζόμενο από 100 μέχρι 10.000 ανθρώπους την κάθε φορά. Κόστος για κάθε κλικ, για κάθε άνθρωπο που βλέπει τη διαφήμιση από 1 και 20 δολάρια έως 2 δολάρια. Απίστευτες προμήθειες για εμάς τα μέλη. Φανταστική οικονομική προοπτική. Με επένδυση μόνο 100 δολαρίων. Η click intensity προσφέρει πολλά. Απίστευτη, εύκολη εργασία 5 λεπτά το 24ωρο. Εργασία από το σπίτι, από οποιοδήποτε σημείο στον κόσμο. Ιντερνετικό παγκόσμιο εισόδημα. Μηνιαία απόδοση των χρημάτων μας περίπου 10%. Η κάθε μετοχή 25 δολαρίων, το κάθε πακέτο διαφήμισης αποδίδει 120% μέσα σε 2 μήνες περίπου. Βλέπω τα κέρδη μου και πληρώνομαι κάθε μισή ώρα. Αποσύρω τα κέρδη μου όποτε εγώ επιθυμώ από οποιοδήποτε ATM. Έχω προσωπική Mastercard AdVcash αναλήψεων. Πολύ καλό. Είναι πραγματικά αληθινό. Click intensity. Το πρώτο μεγάλο meeting της click intensity στο Λονδίνο στις 18 Ιουλίου του 2016 στις 7 η ώρα το απόγευμα. Έγινε και αυτό. Η click intensity έχει συνδυάσει πολλά για να μας προσφέρει καταπληκτικές υπηρεσίες click intensity. Τα πάντα γύρω από τη διαφήμιση. Ακόμα και οι διαφημίσεις στα κινητά μας έρχονται πολύ σύντομα κοντά μας. Η click intensity έχει αναπτύξει την καλύτερη τεχνολογικά ηλεκτρονική πλατφόρμα που βοηθά τις μικρές, μεσαίες, μεγάλες και παγκόσμιες επιχειρήσεις να προωθήσουν προϊόντα και υπηρεσίες σε νέους πελάτες μέλη που έχουν πολλούς λόγους να βλέπουν διαφημίσεις και να αναπτύσσουν το δίκτυο, διότι πληρώνονται για κάθε διαφήμιση που βλέπουν, αλλά και γιατί έχουν τα ίδια ακριβώς συμφέροντα με την εταιρεία.
Γνωρίστε ποια άτομα είναι μπροστά στη Click Intensity. Διευθύνων σύμβουλος, Νίκ Τζόνσον. Τάρα Μις, επικεφαλής επικοινωνίας και εκπαίδευσης της Click Intensity. Και ένα μεγάλο team, μια μεγάλη ομάδα τεχνολογίας για να εξυπηρετήσει τα πάντα γύρω από την Click Intensity. Η εταιρική έδρα της εταιρείας είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, στο Delaware. Πριν το ξεκίνημα τον Απρίλιο του 2016, η Click Intensity έχει 6 χρόνια εμπειρία στη διαφήμιση και το marketing των επιχειρήσεων. Η πρώτη απόσυρση χρημάτων στην Ελλάδα με την Mastercard AdVCAS έγινε στις 12 Ιουλίου του 2016 και απεσύρθησαν τα 40 ευρώ. Τα πρώτα 40 ευρώ. Δευτερεύον εισόδημα, μια διεθνής πλέον τάση. Η κοινωνία σε μεταβατικό στάδιο. Οι άνθρωποι ψάχνουν όλο και περισσότερο για ένα εισόδημα με μερική απασχόληση ή για μια πρόσθετη επιχειρηματικότητα. Διαδίκτυο. Κερδίστε χρήματα μέσω διαδικτύου. Click Intensity. Η πρώτη αληθινή ιντερνετική δουλειά από το σπίτι σας. Με ένα πρώτο απλό βήμα, όπως σας είπα, ετοιμάζουμε τη δικιά μας επιχείρηση. Εδώ στην Click Intensity είναι ο τόπος, το μέρος των διαφημίσεων. Ένα γρήγορο τρίτο βήμα και είμαστε κυρίαρχοι και αφεντικά του εαυτού μας. Η Click Intensity περιλαμβάνει όλες τις διαφημίσεις. Διαφημίσεις με κείμενο, εφαρμογές για κινητά, διαφημίσεις για παιχνίδια, διαφημίσεις στα κοινωνικά δίκτυα. Click Intensity, the best platform to earn money online. Πανό, banner διαφημιστικά. Η διαφήμιση στη Click Intensity μπορεί να γίνει και με διαφημιστικά πανό σε ευρεία γκάμα μεγεθών και σχεδιαγραμμάτων και τιμών. Σε απευθεία σύνδεση, σε online δηλαδή σύνδεση. Τα διαφημιστικά πανό είναι ένας από τους πιο αποτελεσματικούς τρόπους διαφήμισης για την προβολή των προϊόντων. Το 75% των καταναλωτών θυμούνται με αυτόν τον τρόπο το εμπορικό σήμα του προϊόντος. Από 7 επίπεδα έχετε εισόδημα εάν συστήσετε και άλλους ανθρώπους, φίλους, γνωστούς στην Click Intensity. 7 επίπεδα συστάσεων νέων ανθρώπων στην Click Intensity. Στο πρώτο επίπεδο μπορείτε να παίρνετε μια προμήθεια 10% έχοντας μόνο επενδύσει ένα πακέτο διαφημίσεων που είναι μόνο $25. Για να πάρετε επιπλέον πρόσθετες προμήθειες από το δεύτερο επίπεδο πρέπει να δημιουργήσετε 100 πακέτα διαφημίσεων. Τα 100 πακέτα διαφημίσεων δεν είναι απαραίτητο να έχετε επενδύσει δικά σας χρήματα. Υποχρεωτικά, όποιος ξεκινάει με την Click Intensity σε ένα συγκεκριμένο χρόνο, από ένα πακέτο ή από τα 4 πακέτα που σας σύστησα, θα μπορέσουμε μέσα σε συγκεκριμένο χρόνο να φτάσουμε στο top των πακέτων που είναι τα 4.000 πακέτα διαφημίσεων Click Intensity. Τα κοινωνικά δίκτυα. Οραματιζόμαστε το δικό μας τεράστιο παγκόσμιο διαφημιστικό δίκτυο. Με λίγα λόγια, η Click Intensity έχει ηγετική πραγματικά σελίδα, σύγχρονη, έξυπνη και παραδοσιακή, γιατί χρησιμοποιεί τα υπέροχα σκίτσα της Click Intensity. Οι διαδικτυακές υπηρεσίες μας πραγματοποιούν 2 δισεκατομμύρια εμφανίσεις το μήνα, πάνω από 6 χρόνια εμπειρία στον διαφημιστικό τομέα, 17 εκατομμύρια χρήστες σε όλο τον κόσμο. Συνεργάζεται με τους κορυφαίους ποιοτικά εκδότες και συμβούλους.
Πραγματοποιήστε τα μικρά ή μεγάλα όνειρά σας. Πραγματοποίησε τα μικρά ή μεγάλα όνειρά σου. Αποκτώντας ένα μικρό αυτοκίνητο, ένα μικρό ή μεγάλο φουσκωτό ή το καλύτερο αυτοκίνητο που θέλετε εσείς, το καλύτερο σκάφος που θέλετε εσείς, το ωραιότερο σπίτι που επιθυμείτε εσείς. Κάντε την εγγραφή σας στη Click Intensity τώρα. Επενδύστε $100 και αρχίστε να κερδίζετε από αύριο και για πάντα. 5 βήματα στη Click Intensity. Κάντε σήμερα το λογαριασμό σας και επενδύστε λίγα χρήματα. $100. 4 πακέτα διαφημίσεων. Δεύτερο βήμα. Δέστε και απολαύστε τα πρώτα κέρδη σας. Τρίτο βήμα. Συστήστε τους πρώτους φίλους, γνωστούς, γιατί γνωρίζετε πλέον τι είναι η Click Intensity. Βοηθήστε αυτούς τους ανθρώπους να αναπτύξετε το δίκτυό σας σε 7 επίπεδα βάθους. Και το πέμπτο και τελευταίο βήμα, απολαύστε τα κέρδη της Click Intensity που είναι πραγματικά πολλά, ξεκινώντας μόνο με $100. Γιατί Click Intensity. Πρόγραμμα πανεύκολο. Απευθύνεται σε όλους. Αν είστε πάνω από 18 ετών, μπορείτε να γίνετε μέλος της Click Intensity. Είμαστε οι πρώτοι στην Ελλάδα και τον κόσμο. Θα γίνουμε εκατομμύρια. Πληρώνει κάθε 30 λεπτά. Πολύ εύκολες καθημερινές συστάσεις μελών. Παγκόσμιο εισόδημα. Δεν εξαρτάται από την οικονομία της χώρας μας. Μπορώ να ζήσω σε οποιοδήποτε μέρος στην Ελλάδα και τον κόσμο. Είναι αστείο το ποσό της επένδυσης για την επιχείρηση που δημιουργώ. Μπορώ να είμαι χρήσιμος. Θα βοηθήσω πολλούς ανθρώπους. Μεγάλη δωρεάν εκπαίδευση και υποστήριξη στους συνεργάτες μέλη. Διαφημίζω σε παγκόσμια πλατφόρμα την επιχείρησή μου δωρεάν. Δυνατές συμφωνίες στο άμεσο μέλλον και μεγάλα ωφέλη για τα μέλη. Ίσως πραγματικά να είναι το καλύτερο σχέδιο εισοδήματος στον κόσμο. Εδώ βλέπουμε ένα πίνακα την πρώτη ημέρα που επενδύσαμε 4 πακέτα διαφήμισης, δηλαδή $100. Να λοιπόν, είμαστε στην πρώτη ημέρα, κάθε μέρα ξεκινάμε και παίρνουμε $2. Έχουμε επενδύσει 4 πακέτα, το κεφάλαιό μας είναι $100. Πάμε λοιπόν στην επόμενη κάρτα. Είμαστε στα 15 πακέτα, είμαστε στις 58 ημέρες, παίρνουμε $7 την ημέρα, το σύνολο των χρημάτων μας είναι $375. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Είμαστε λοιπόν στα 50 πακέτα, σταθμός τα 50 πακέτα. Αυτό πραγματοποιήθηκε στους 6 μήνες. Το σύνολο των χρημάτων μας είναι στα $1.275. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Είμαστε στην ημερομηνία σταθμός, γιατί έχουμε δημιουργήσει 200 πακέτα διαφήμισης. Δέστε λοιπόν 200 πακέτα διαφήμισης. Είμαστε περίπου στον ένα χρόνο, 365 μέρες και τα πακέτα διαφήμισης είναι 200, 201, 203, 204 πακέτα και το συνολικό εισόδημά μας αυτή την ώρα, αυτή την ημέρα είναι στα $5.100. Πάμε λοιπόν στην επόμενη κάρτα μας που είναι ένας άλλος σταθμός, γιατί έχουμε δημιουργήσει τα 4.000 πακέτα. Είμαστε στο top της επένδυσής μας. Εδώ δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε άλλα πακέτα. Είμαστε ακριβώς στις 835 μέρες, περίπου τα 2 χρόνια και 4 μήνες έχουμε δημιουργήσει $100.000 και από εκείνη τη στιγμή μπορούμε να βγάζουμε $618 την ημέρα, κάθε μέρα. Στο ξεκίνημα αυτής της ενημέρωσης σας είπα για περίπου $500 από τις 835 ημέρες μέχρι
τις 1493 μέρες που συνολικά θα έχουμε αποσύρει $220.000 και $293. $220.293 ακριβώς μέσα σε 1493 μέρες. Welcome to Click Intensity, αγαπητοί φίλοι. Lifestyle business γίνεται οικονομικά ανεξάρτητη με την επιχειρηματική μας ιδέα. Click Intensity. Σκέψου μήπως του χρόνου θα μπορούσαμε να κάνουμε κλικ σε αυτή ακριβώς την θέση. Welcome Click Intensity Greece. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Να είστε καλά. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Εύχομαι να είσαστε κοντά μας στη Click Intensity. Να είστε καλά.